Πάμε να παρακολουθήσουμε τις εικόνες, πρώτα απ' όλα από την καταγραφή μπροστά στην κάμερα του Sky μιας περιπολίας των ανδρών του λιμενικού. Σε αυτά τα νερά, χιλιάδες πρόσφυγες παίζουν καθημερινά τη ζωή τους κορώνα γράμματα στην αναζήτηση μιας καλύτερης ζωής. Σε αυτά τα νερά είναι που δίνουν και οι άνδρες του λιμενικού σε 24ωρη βάση μάχες κατά των διακινητών, αλλά και μάχες για να σώσουν ζωές. Τους ακολουθήσαμε σε μία περιπολία. Ναι. Πάνε προς τα εκεί για να... Πόσοι είναι πάνω? Πάνω από 50 άτομα είναι. Κάθονται πάνω στα μπαλόνια και προσεγγίζουμε να δούμε σε τι κατάσταση θα είναι. Είναι πολύ λίγα μέτρα πια από την ακτή, έτσι. Ναι, αν κοιτάξετε είμαστε 1000 μέτρα από την ακτή περίπου. Μας κάνουν νοήματα τώρα, έχουν σηκώσει ισοσύνη. Ναι, θα δούμε τώρα όταν τους πλησιάσουμε. Μέσα σε λίγα λεπτά εντοπίζουμε την πρώτη Λέμβο γεμάτη με πρόσφυγες και μετανάστες. Stop engine. We rescue. Stop engine. Παρακολουθούμε αυτή τη στιγμή, κυρίες και κύριοι, μπροστά στην κάμερα του Sky, μία διάσωση των ανδρών του λιμενικού. Αυτοί οι άνθρωποι μόλις έχουν φτάσει, έχουν 5 μωρά μέσα στη βάρκα. Τους πετούν τα σχοινιά, όπως βλέπετε, να κρατηθούν και θα προσπαθήσουν με ασφάλεια να τους βγάλουν στην ακτή. Μωρά ημερών ή λίγων μηνών, όπως βλέπετε. Οι πρόσφυγες επιβιβάζονται στο σκάφος. Γυναίκες, παιδιά, άνδρες, πόνος, παντού. For how long have you been waiting in Turkey? About 20 days. 20 days to come here. Sit down. Take the baby, take the baby. Μαζί με τις μητέρες και τα παιδιά είναι και μία έγκυος γυναίκα. You're pregnant. Baby, How many months? düş. Kasıf, Suriye. From Syria, bombs. My name is Samira. Σεμίρα. Η Σεμίρα έχει έρθει με τα 3 της παιδιά, 1, 2, 3 παιδιά και τον άντρα της από τη Συρία. Είναι πάρα πολύ ταραγμένη, τα παιδιά κλαίνε. Προσπαθούμε με λίγο χάδι και λίγο χαμόγελο να τα κάνουμε να συνέλθουν. Η κυρία έχει έρθει στην Ελλάδα, μόλις έφτασε, με τον σύζυγό της και το παιδί της. Is this your only child? Do you have more children back in Syria? سوريا بلي صاروا كمان يروح. Where are they? In Syria? كردستان بعراق. Are they coming too? Κυριάκο, τώρα μόλις ανεβάσαμε ανθρώπους πάνω στο σκάφος. Τι γίνεται μετά? Εντοπίσαμε μία Λέμβο σε δυσχερή θέση. Ήταν πάνω στη Λέμβο 6 μέτρων περίπου 40 άτομα. Ο ένας πατούσε πάνω στον άλλον. Όπως βλέπετε υπάρχουν νεογέννητα μωρά, βρέφη. Ευτυχώς πήγαν όλα καλά, τους περισυνελέξαμε με ασφάλεια και θα τους πάμε στο λιμάνι για περαιτέρω φροντίδα. Αντώνη, καταλαβαίνω ότι αυτό είναι κάτι το οποίο συμβαίνει διαρκώς εδώ στα νερά ανατολικά Λέσβου. Όπως είδατε, 5 λεπτά μετά τον απόπλο του πλοίου του σκάφους μας από το λιμάνι της Σκάλας Καμιάς, εντοπίσαμε μια Λέμβο με περίπου 40 άτομα σε δυσχερή θέση. Η μηχανή είχε σβήσει. Προβήκαμε στην περισυλλογή αυτών των ατόμων. Ανάμεσά τους υπάρχουν και αρκετά παιδάκια. Και δεν προλάβαμε να επιβιβάσουμε αυτούς τους ανθρώπους στο σκάφος του λιμενικού και με γυμνό μάτι μπορούμε να διακρίνουμε ακόμη 3 λέμβους γεμάτες με ανθρώπους που έρχονται πάλι από τα τουρκικά παράλια. The important thing is money, not another thing with just money. And how do you know to drive the boat? They learn us on the before we come. They teach you? Yeah, they teach us. Πόσοι άνθρωποι είναι εκεί πάνω τώρα, πάλι άλλοι τόσοι, Γύρω στα 40 με 45 άτομα από ό,τι εκτιμώ. Φαίνονται να είναι σε καλή κατάσταση Λέμβος. Παρ' όλα αυτά πρέπει να έχει παιδάκια μέσα από ό,τι βλέπω. Θα προσεγγίσουμε σιγά σιγά να δούμε πώς είναι.
Αυτή είναι η δεύτερη βάρκα γεμάτη μετανάστες πρόσφυγες που εντοπίζουμε μέσα σε λίγα λεπτά. Όπως βλέπετε είναι και πάλι οικογένειες, είναι γυναίκες με παιδιά στην αγκαλιά. Πάλι πολλά μωρά. Οι άνδρες του λιμενικού μόλις τους έχουν πετάξει σκοινιά, τους δίνουν οδηγίες να είναι καθιστοί προκειμένου να μην υπάρχει κάποια ανατροπή της βάρκας και θα ακολουθηθεί η ίδια διαδικασία. Βλέπουμε τα παιδιά στιβαγμένα ανάμεσα στους ενήλικες, ίσα ίσα που ξεχωρίζουν τα προσωπάκια τους. Βλέπουμε ότι τα παιδιά φορούν σωσίβια τα οποία έχουν δέσει με σελοτέιπ, προκειμένου αν πέσουν στο νερό να μην φύγει το σωσίβιο και να είναι ασφαλή. Κυριάκο, τώρα έχουμε πάρει όλους αυτούς τους ανθρώπους. Πού τους πάμε? Θα τους πάμε στο κοντινότερο λιμάνι που είναι ο Μόλιβος εδώ, στο ασφαλέστερο λιμάνι της περιοχής, ώστε να τους παρέχουν τις πρώτες βοήθειες αν χρειάζεται, να καταγραφούν, να τους δοθούν στεγνά ρούχα. Έχουμε ειδοποιήσει τις λιμενικές αρχές του Μολύβου, ώστε να τους πάρουν άμεσα με λεωφορείο και να τους πάνε στο κέντρο υποδοχής. Αυτή λοιπόν είναι, Αντώνη, μια τυπική καθημερινή ημέρα. Έτσι, και το θρυλικό σκάφος, όπως μου είπες, 602, έχει κάνει ακόμη 2 διασώσεις. Όπως είδατε, τη στιγμή των διασώσεων εντοπίσαμε διαγυμνού οφθαλμού άλλες 6 με 7 λέμβοι, οι οποίοι προσεγγίζουν τις ακτές της Λέσβου. Εξετάζουμε μαζί με το έτερο περιπολικό σκάφος το οποίο υπάρχει στην περιοχή, αν χρήζουν ανάγκης. Εξετάζουμε κατά περίπτωση κάθε βάρκα, αν χρειαστεί να τους παρέσουμε βοήθεια. Διαφορετικά τους επιτρέπουμε, αποβάζονται ασφαλώς στην ακτή, ούτως ώστε να μπορέσουμε να ενεργήσουμε σε επόμενο ενδεχόμενο περιστατικό το οποίο θα χρειαστεί τη συνδρομή μας. Διακινητές συλλαμβάνετε? Διακινητές συλλαμβάνονται, πλην όμως αυτές εδώ τις λέμβους δεν υπάρχει διακινητής. Η διαδικασία είναι πολύ σύντομη εκπαίδευση ενός εκ των επιβενόντων στη Λέμβο, περίπου 10 με 15 λεπτά. Τους δείχνουν πώς λειτουργούν οι μηχανές και αυτοί έρχονται μόνοι τους. Μετά από 2 διασώσεις λοιπόν και μάλιστα σε διάστημα λίγων λεπτών, το σκάφος 602 του λιμενικού, που έχει χωρητικότητα 24 ατόμων, έχει επιβιβάσει 120 περίπου πρόσφυγες και μετανάστες. Ανάμεσά τους, όπως είδατε, πολλές γυναίκες με πολλά μικρά παιδιά, κάποια λίγων ημερών. Και μπορεί αυτό για μας να είναι μια δημοσιογραφική αποστολή, μια σύντομη περιπέτεια. Για τους ανθρώπους του λιμενικού δεν είναι τίποτα άλλο παρά η καθημερινότητά τους.